νεροπίστολο. Ό,τι λάμπει δεν είναι χρυσός. Μέχρι τις 4 το απόγευμα, η ομάδα της πάνω γειτονιάς θα κατέβει για ποδόσφαιρο στην Αλάνα, κοντά στον Ξεροπόταμο. Καμιά ώρα νωρίτερα, η ομάδα του Ιάκωβου βρίσκεται ήδη στην Αλάνα για να εγκαταστήσουν τα νέα δοκάρια που έφτιαξαν το πρωί. Ο Ιάκωβος με τον Θεμιστοκλή αναλαμβάνουν να σκάψουν τις τρύπες στις οποίες θα τοποθετηθούν τα δοκάρια στη δυτική πλευρά. Ίσως έπρεπε να καρφώναμε λίγο πιο βαθιά τα δοκάρια, νομίζω. Προβλέπω διασυρμό της ομάδας της πάνω γειτονιάς, λέει χαχανίζοντας ο Θεμιστοκλής, καθώς βλέπει τον Ιάκωβο να γεμίζει τη βάση του δοκαριού με χώμα και μερικές μεγάλες πέτρες. Ας δείξουμε έλεος. Νομίζω μετά το 5-0 μπορούμε να χαλαρώσουμε λίγο, συμπληρώνει ο Ιάκωβος κάπως περιπεκτικά, αφού τελείωσε με το πρώτο δοκάρι και ξεκινά να σκάβει για το επόμενο. Καθώς σκάβει μερικά εκατοστά, βρίσκει κάτι στρογγυλό μέσα στο χώμα. Το καθαρίζει γρήγορα, προσπαθώντας να καταλάβει τι είναι. Αφού το επεξεργάζεται λίγα δευτερόλεπτα, διαπιστώνει ότι είναι ένα νόμισμα. Όχι όμως σαν όλα τα άλλα. Πρώτη φορά βλέπει τέτοιο νόμισμα. Είναι αρκετά οξυδωμένο και μόλις που διακρίνεται ένα στέμμα στη μια όψη, ενώ στην άλλη ένα πρόσωπο. Πρέπει να είναι αρκετά αρχαίο. Μοιάζει με τα νομίσματα που είδα στον ντοκιμαντέρ, λέει με ενθουσιασμό ο Ιάκωβος. «Ω, αυτό σημαίνει ότι θα γίνουμε διάσημοι. Θα μας προσκαλούν σε τηλεοπτικές εκπομπές. Πρέπει να μάθουμε περισσότερα και να το παραδώσουμε στο μουσείο», αναφωνεί με ενθουσιασμό ο Θεμιστοκλής. «Σήμερα δεν προλαβαίνουμε με τίποτα. Σε λίγο θα έρθουν και οι υπόλοιποι για ποδόσφαιρο. Ας το κρατήσουμε για τώρα και αύριο βλέπουμε τι θα κάνουμε με το μουσείο», συμπληρώνει ο Ιάκωβος και αφού το τυλίγει σε ένα χαρτί, το βάζει στη τσέπη του. Οι δύο ομάδες βρίσκονται ήδη στην Αλάνα. Μερικά λεπτά προθέρμανσης και ο αγώνας ξεκινά. Η πάνω γειτονιά δεν αργεί να σκοράρει. Λίγο αργότερα γίνεται το 2-0 και η ομάδα του Ιάκωβου χρειάζεται να αλλάξει πολλά στον τρόπο που παίζει εάν θέλει να αποφύγει την ήττα. Τελικά, η ομάδα του Ιάκωβου ηττάται με 3-2, αλλά καθόλου δεν τον ενδιαφέρει, αφού το μυαλό του είναι κολλημένο στο νόμισμα. Ούτε λεπτό σχεδόν δεν έβγαλε το χέρι του από την τσέπη κατά τη διάρκεια του αγώνα, μήπως και κατά λάθος χάσει το αρχαίο νόμισμα. Με το που φτάνει στο σπίτι, ο Ιάκωβος αναζητεί πληροφορίες για το νόμισμα στο διαδίκτυο, αλλά δεν εντοπίζει κάτι σχετικό. Ούτε στη Wikipedia βρίσκει κάποιο άρθρο, ούτε στο YouTube κάποιο βίντεο με αρχαίο νόμισμα που να μοιάζει με το δικό του, όσο κι αν ψάχνει. Τέλος, ενημερώνει τηλεφωνικώς το Θεμιστοκλή ότι η μοναδική τους ελπίδα για να μάθουν περισσότερες πληροφορίες για το νόμισμα είναι η αυριανή τους επίσκεψη στο μουσείο.
Πιστοί στο ραντεβού τους, το επόμενο πρωί, οι δύο φίλοι συναντιούνται στη στάση του λεωφορείου λίγο πριν τις 8 το πρωί. «Καλημέρα, το έχεις?» ρωτά ο Θεμιστοκλής. «Εννοείται», απαντά ο Ιάκωβος και ξετυλίγει το νόμισμα από το χαρτί. Ακριβή στην ώρα του, 8 και 10, το λεωφορείο φτάνει στη στάση. Κατά τη διαδρομή, τα σενάρια για την προέλευση του νομίσματος παίρνουν φωτιά. Ίσως είναι ένα αρχαίο ελληνικό νόμισμα και το κεφάλι να είναι ο Μέγας Αλέξανδρος, προτείνει ο Ιάκωβος. Ή μπορεί να είναι αρχαίο αιγυπτιακό νόμισμα και το κεφάλι να είναι ο Φαραώ του Τανχαμών, υποθέτει ο Θεμιστοκλής. Πάντως, το μόνο για το οποίο φαίνονται σίγουροι οι δύο φίλοι είναι ότι πρόκειται για νόμισμα χιλιάδων ετών. Φτάνοντας στον κεντρικό σταθμό των λεωφορείων, αντιλαμβάνονται ότι δεν έχουν ιδέα σε ποιο λεωφορείο πρέπει να επιβιβαστούν για να συνεχίσουν τη διαδρομή τους. Οι δύο φίλοι στέκονται μπροστά στον πίνακα με τα δρομολόγια, προσπαθώντας να καταλάβουν σε ποιο λεωφορείο πρέπει να επιβιβαστούν. Ψάχνουν όλες τις διαδρομές των λεωφορείων, μία προς μία, αναζητώντας κάποια στάση που να λέγεται μουσείο ή κάτι τέλος πάντων που να παραπέμπει σε αυτό. Εξετάζουν ξανά και ξανά όλες τις διαδρομές, διαβάζουν προσεκτικά όλες τις στάσεις, αλλά αποτέλεσμα 0. Ξεμένοντας από επιλογές, οι δύο φίλοι πλησιάζουν το πρώτο λεωφορείο που σταματά μπροστά τους για να ρωτήσουν τον οδηγό μήπως ξέρει πώς πας για το μουσείο. Το 90 να πάρετε. Κάνα 15 λεπτό μετά, σε καμιά δεκαριά στάσεις, θα κατεβείτε στη στάση Μιλισσίων, Φθαλή και Αναξίμανδρου. Όπως βγείτε από το λεωφορείο, στο αριστερό σας χέρι, καμιά 500 μέτρα, είναι η πύλη του μουσείου, εξηγεί με κάθε λεπτομέρεια ο οδηγός. Και σε αυτή τη διαδρομή, οι δύο επίδοξοι αρχαιολόγοι δεν σταματούν να συζητούν για το νόμισμα. Ανυπομονούν για τα χειροκροτήματα, τα φώτα, τις κάμερες, τις συνεντεύξεις και τις ερωτήσεις γύρω από τη σπουδαία τους αρχαιολογική ανακάλυψη. Μόλις το λεωφορείο σταματά στη στάση, η αγωνία χτυπά κόκκινο. Ούτε λέξη δεν ανταλλάζουν μέχρι την είσοδο του μουσείου. Μπαίνουν μέσα βιαστικά, αγοράζουν εισιτήριο και ξεκινούν την εξερεύνησή τους με ένα και μοναδικό σκοπό: να βρουν το δωμάτιο με τα αρχαία νομίσματα. Περνούν από το μεγάλο σαλόνι της αίθουσας υποδοχής και μπαίνουν σε ένα δωμάτιο με πέτρες. Πολύ περίεργο αυτό. Πώς γίνεται να υπάρχουν αρχαίες πέτρες? Οι πέτρες υποτίθεται ότι υπάρχουν από πάντα, απορεί ο Θεμιστοκλής. Η περιέργεια οδηγεί τους δύο φίλους κοντά στις βιτρίνες με τις πέτρες. Από κοντά γίνονται αντιληπτές κάποιες λεπτομέρειες στις μοιρασμένες πέτρες. Μοιάζουν με σχήματα που παραπέμπουν σε κοχύγια, σαύρες, ψάρια και άλλα πολλά περίεργα και αλόκοτα. «Απολιθώματα! Είναι απολιθώματα!» φωνάζει με ενθουσιασμό ο Ιάκωβος, διαβάζοντας μια επιγραφή στην άλλη γωνιά του δωματίου. Είναι μικρά ζώα, τα οποία ζούσαν εκατομμύρια χρόνια πριν. Η στάχτη από τις εκρήξεις ηφαιστείων ή η λάσπη από τις πλημμύρες τα κάλυψε και με την πάροδο του χρόνου έγιναν πέτρες, διατηρώντας τη μορφή τους μέσα στο απολίθωμα, εξηγεί ο Ιάκωβος. «Wow! Έλα να δεις», ξεφωνίζει κατενθουσιασμένος ο Θεμιστοκλής με το που εισέρχεται στο επόμενο δωμάτιο. Σπαθιά, μαχαίρια, τσεκούρια, λόγχες από ακόντια και κάθε λογής αρχαία εργαλεία μαγνητίζουν τα βλέμματα των δύο φίλων. Για φαντάσου, κάποτε οι άνθρωποι έφτιαχναν όλα αυτά τα εργαλεία
χωρίς μηχανήματα, χωρίς καν ηλεκτρισμό, λέει με θαυμασμό ο Ιάκωβος. Μα πώς έσκαβαν για να βρουν τα μέταλλα για να τα φτιάξουν? Πώς έδιναν σχήμα και τα διακοσμούσαν με τόση λεπτομέρεια, διαρωτάται ο Θεμιστοκλής. Μετά από αρκετή ώρα, οι δύο φίλοι, χωρίς να το καταλάβουν, παίρνουν από προθήκη σε προθήκη, από έκθεμα σε έκθεμα και σιγά σιγά, χωρίς να το καταλάβουν, παίρνουν το κατόφλι για τα αλήθινα και κεραμικά οικιακά σκεύη. Τα πιο πολλά χιλιάδων ετών, μερικά είναι ρηχά και μεγάλα, άλλα λεπτά και ψηλά. Κάθε είδος οικιακού σκεύους, για κάθε χρήση. Μερικά διατηρούν ακόμη τις εντυπωσιακές λεπτομέρειες και επιβίωσαν με μερικά ραγίσματα. Άλλα πολύ πιο απλά, χωρίς καμία διακόσμηση. Με τόσα αρχαία πιάτα θυμήθηκα το φαγητό. Πείνασα. Στην είσοδο είδα ένα αυτόματο πολιτή με γκοφρέτες και πατατάκια, λέει ο Θεμιστοκλής, καθώς τρίβει με το ένα χέρι την κοιλιά του και με το άλλο κουνά τα κέρματα στην τσέπη του. Το νόμισμα! Πρέπει να βρούμε το δωμάτιο με τα αρχαία νομίσματα. Μόνο έτσι θα μάθουμε περισσότερες πληροφορίες για το νόμισμα που ανακαλύψαμε, απαντά επιτακτικά ο Ιάκωβος. Λες και δεν άκουσε λέξη από ό,τι μόλις του είπε ο φίλος του. Μετά από τόση εξερεύνηση, είχαν σχεδόν ξεχάσει τον λόγο της επίσκεψής τους. Πρώτα πατατάκια και μετά έχουμε χρόνο, απαντά ο Θεμιστοκλής με ύφος που δεν αφήνει περιθώριο διαφωνίας. Παρά την ανυπομονησία που αναζωπυρώθηκε, ο Ιάκωβος δεν θέλει να χαλάσει το χατήρι του φίλου του και χωρίς άλλη σκέψη συμφωνεί ότι έφτασε η ώρα να κάνουν ένα διάλειμμα. Αφού έφαγαν τα πατατάκια τους, ήπιαν και από ένα χυμό, οι δύο νεαροί αρχαιολόγοι ξεκινούν να αναζητούν το δωμάτιο με τα αρχαία νομίσματα. Αν και ο Θεμιστοκλής προτιμά να εξερευνήσουν όλο το μουσείο, δωμάτιο προς δωμάτιο, ο Ιάκωβος επιμένει να ψάξουν απευθείας για τα νομίσματα. Αυτή τη φορά είναι η σειρά του Θεμιστοκλή να κάνει το χατήρι στο φίλο του. Χωρίς να χάσει καιρό, ο Ιάκωβος πάει κατευθείαν στην υποδοχή. «Θα ήθελα να μάθω πού είναι το δωμάτιο με τα αρχαία νομίσματα, παρακαλώ», απευθύνεται με ντροπαλή φωνή στην κυρία που βρίσκεται στην υποδοχή. «Δεύτερος όροφος, μετά τα γλυπτά», απαντά με ευγένεια η ρεσεψιονίστ. Προσπερνώντας όλα τα δωμάτια, οι δύο φίλοι βαδίζουν με βήμα γοργό, αποφασιστικό προς τις σκάλες. Περνούν το δωμάτιο με τα γλυπτά και επιτέλους βρίσκουν το δωμάτιο με τα αρχαία νομίσματα. Κολλούν τα πρόσωπά τους στις βιτρίνες σαν βδέλες, αναζητώντας κάποιο νόμισμα που να μοιάζει με το δικό τους. Καμιά ώρα περίπου αργότερα, αφού πέρασαν από όλες τις προθήκες, αφού είδαν όλα τα νομίσματα πολύ προσεκτικά, κανένα αποτέλεσμα. Με ύφος απελπισμένο, ο Ιάκωβος παραπονιέται στον Θεμιστοκλή. «Δεν βρήκαμε ούτε εδώ κανένα στοιχείο, ούτε στο διαδίκτυο. Η μόνη μας επιλογή είναι να περιμένουμε μέχρι τον Σεπτέμβρη, όταν ανοίξει το σχολείο. Θα το έχω μαζί μου στο μάθημα ιστορίας. Ο κύριος Χαράλαμπος ίσως μπορεί να μας βοηθήσει». «Γιατί να περιμένουμε ένα ολόκληρο μήνα? Όλο και κάποιος αρχαιολόγος πρέπει να υπάρχει εδώ γύρω». «Δεν μπορεί. Σε μουσείο είμαστε», απαντά ο Θεμιστοκλής. Ο Ιάκωβος συμφωνεί αμέσως και μερικές στιγμές αργότερα στέκονται ξανά μπροστά στην υποδοχή. Ακόμη πιο ντροπαλός αυτή τη φορά, με φωνή που μόλις που βγαίνει από το στόμα του, ο Ιάκωβος απευθύνεται στην κυρία της υποδοχής.
Μήπως υπάρχει κάποιος αρχαιολόγος ή ειδικός στα αρχαία νομίσματα? Η ξενάγηση από πιστοποιημένο ξεναγό προσφέρεται από το μουσείο μας, αλλά μόνο κατόπιν ραντεβού, απαντά η κυρία. Εγώ και ο φίλος μου βρήκαμε ένα αρχαίο νόμισμα, συνεχίζει ο Ιάκωβος και πριν τελειώσει τη φράση του έχει ήδη ξετυλίξει το νόμισμα για να το παρουσιάσει. Πράγματι, δείχνει αρκετά παλιό. Για περίμενε εδώ μια στιγμή, απαντά η κυρία και κινείται σβέλτα προς την πόρτα απέναντι από τη ρεσεψιόν. Λίγα λεπτά αργότερα εμφανίζεται ξανά συνοδευόμενη από ένα άλλο κύριο, ο οποίος, χαμογελαστός, απευθύνεται στους δύο φίλους. Εσείς πρέπει να είστε οι νεαροί αρχαιολόγοι. Ο Ιάκωβος, σαστισμένος, κρατά το νόμισμα, προσπαθώντας να σκεφτεί τι να απαντήσει. Εγώ είμαι ο Μιχάλης, ο διευθυντής του μουσείου τα τελευταία 5 χρόνια, συστήνεται στους δύο φίλους. Εγώ είμαι ο Θεμιστοκλής, πρωταθλητής του πικ-πονγκ στην απογευματινή απασχόληση. Εγώ είμαι ο Ιάκωβος και νομίζω μαζί με το φίλο μου από εδώ ανακαλύψαμε ένα αρχαίο νόμισμα. Αφού συστήθηκαν οι δύο φίλοι, ο Ιάκωβος παίρνει το θάρρος και ρωτά τον κύριο Μιχάλη αν ξέρει κάτι για το νόμισμα που κρατά στα χέρια του. Ο διευθυντής παίρνει το νόμισμα και αρχίζει να το παρατηρεί από κοντά. «Πού βρήκατε αυτό το νόμισμα?» ρωτά. «Στη Μεγάλη Αλάνα, κοντά στο Ξεροπόταμο», απαντά ο Ιάκωβος που κρέμεται από τα χείλη του κύριου Μιχάλη περιμένοντας να ακούσει την ηλικία του νομίσματος. Όντως, πρόκειται περί παλαιού νομίσματος, αλλά όχι αρκετά για να θεωρείται αρχαίο, εξηγεί καταβαραθρώνοντας τα όνειρα του Ιάκωβου, ο οποίος, μπερδεμένος από την αναπάντεχη απάντηση, ζητά περισσότερες διευκρινήσεις. Το νόμισμα αυτό είναι περίπου 120 ετών. Ο Ξεροπόταμος δημιουργεί υπογείως αρκετή υγρασία στο σημείο όπου ανακαλύψατε το νόμισμα. Έτσι, υπέστη σε μεγαλύτερο βαθμό οξύδωση σε μικρότερο χρονικό διάστημα, με αποτέλεσμα να μοιάζει σαν μερικά από τα αρχαία νομίσματα που βρίσκονται στο μουσείο μας. Καταλήγει ο διευθυντής χωρίς να αφήσει περιθώριο για αμφισβήτηση. «Άρα μπορούμε να το κρατήσουμε», ξεφωνίζει αυθόρμητα ο Θεμιστοκλής, πριν καλά προλάβει ο Ιάκωβος να ξεκαθαρίσει στο μυαλό του όλες αυτές τις πληροφορίες που μόλις τους αράδιασε ο κύριος Μιχάλης. Βεβαίως, μπορεί να μην είναι αρχαίο, αλλά εξακολουθεί να είναι ένα αρκετά παλιό νόμισμα, πιο μεγάλο σε ηλικία από όλους τους ανθρώπους που έχετε συναντήσει και πρόκειται να συναντήσετε στη ζωή σας. Για μια στιγμή επικρατεί βουβαμάρα. Χωρίς να βγάλει άχνα, ο Ιάκωβος γυρίζει απογοητευμένος και βάζει το νόμισμα στο χέρι του φίλου του. Ο διευθυντής, κοιτάζοντας τους δύο φίλους, ξεστομίζει κάτι αναπάντεχο. Το γεγονός ότι ήρθατε στο μουσείο μας για να παραδώσετε το νόμισμα που είχε τόση σημασία για εσάς, λέει πολλά για το χαρακτήρα σας. Θέλω να σας δώσω εκ μέρους του μουσείου μας από ένα πάσο στον καθένα για ελεύθερη είσοδο για τον επόμενο 1 χρόνο. Σίγουρα δεν ήταν αυτή η κατάληξη που ανέμενε ο Ιάκωβος. Παρόλα αυτά, μέσα του νιώθει ότι κέρδισε κάτι. Μπορεί το νόμισμα να μην αποτέλεσε τη σπουδαία ανακάλυψη που θα τους έκανε διάσημους, έγινε όμως η αφορμή για να ανακαλύψουν τόσα πολλά δωμάτια στο μουσείο. Καθένα από αυτά και ένας διαφορετικός κόσμος, αλλά ταυτόχρονα και τόσο ίδιος. Η φιλία, η αναζήτηση της γνώσης, της αλήθειας, όλα ενώνονται σε ένα πάζο που αποκαλύπτει τη μοναδικότητα και την πολυπλοκότητα της ανθρώπινης εμπειρίας. Μετά από τη σημερινή μέρα και το πάσο για δωρεάν είσοδο για 1 χρόνο, οι δύο φίλοι δεν πρόκειται να αφήσουν δωμάτιο ανεξερεύνητο. Δεν θα μείνει έκθεμα στο μουσείο απαρατήρητο.
γνωρίζοντας την ιστορία του ανθρώπου, αποκτούν εφόδια που στο μέλλον θα τους βοηθήσουν να κατανοήσουν τον εαυτό τους και τον κόσμο που ζουν σήμερα. Εάν σου άρεσε η ιστορία που μόλις άκουσες, μπορείς να πατήσεις like ή και να τη μοιραστείς με κάποιο φίλο ή φίλη σου. Αν δεν θέλεις να χάσεις την επόμενη ιστορία του Ιάκωβου, γίνε τώρα συνδρομητής πατώντας subscribe.